άσε λίγο συμπλέχτη να προχωρήσει, όχι τελείως, εκεί, ξαναπάτα συμπλέχτη και πάμε δεξιά. Άναψε το φλάς στο δεξί, ψάξε εκεί τη ζώνη εδώ, έτσι ωραία. Να πατήσω φρένο, Ναι. για να δούμε. Όχι, δεν χρειάζεται φρένο, πάει πάρα πολύ σιγά. Λίγο συμπλέχτη, άσε. Έτσι, εκεί, μπράβο. Εκεί. Έτσι, ωραία. Έτσι. Και στρέψτε το σιγά σιγά εδώ, στη δεξιά μεριά. Έτσι, μπράβο, Αγνία. Εδώ, άσε το συμπλέχτη. Ωραία, να πατήσω γκάζι. Και λίγο γκάζι. Έτσι, πάτα γκαζάκι. Ωραία. Αυτό, να πάρει λίγο φόρα. Και τώρα, πάτα συμπλέχτη τέρμα. Βάλε τη δεύτερη. Έτσι, ωραία. Άσε το συμπλέχτη. Εκεί, μπράβο. Πολύ ωραία. Έτσι, ωραία. Θα πάμε εκεί ευθεία σιγά σιγά. Να πούμε ότι έφτιαξα και λογαριασμό στο Patreon. Πώς λέγεται αυτό. Ναι, μου το είπατε. Βέβαια δεν ήξερα καν τι είναι. Πρώτη φορά το κόβωσα. Ωραία, είναι για όσους θέλουν πιο αποκλειστικό περιεχόμενο. Πάτα συμπλέχτη τέρμα και φρένο. Είναι δωρεάν η εγγραφή. Μετά όποιος θέλει να γίνει μέλος πληρώνει το ελάχιστο. Βάλε την πρώτη, άσε το φρένο. Ωραία. Και πάμε σιγά σιγά ευθεία. Άσε το φρένο και άσε λίγο το συμπλέχτη. Θα περάσουμε τώρα γιατί το βγάλανε το κορδονάκι εκεί την ταινία. Ωραία. Έτσι, ωραία. Και πάντα έτσι θα κοιτάμε. Ωραία. Αυτό. Σιγά σιγά, γιατί τώρα το ξεκίνησα και δεν έχω ούτε έναν εγγεγραμμένο ακόμα. Σιγά σιγά. Αυτό είναι εφαρμογή, πρέπει να το κατεβάσω. Όχι, πατάς Patreon και απλά σου ζητάει μόλις μπεις μέσα. Θα προσέξουμε να πάμε ευθεία. Πάτα συμπλέχτη. Ναι. Πατάς, λέει join for free, δωρεάν. Σου ζητάει τα στοιχεία. Δεν είναι έτσι απλά γράφεσαι, δηλαδή με λογαριασμό Google, με Facebook, αυτό που είπαμε. Σιγά σιγά, έτσι ωραία. Αυτό, άσε το συμπλέχτη και πάμε σιγά σιγά. Και γράφεσαι δωρεάν. Έχω ένα μέχρι στιγμής 2 βίντεο δωρεάν, τα υπόλοιπα είναι επιπληρωμή, δεν χρειάζεται να πεις εκεί, απλά να γραφτείς μόνο. Ναι, για να αυξήσω, πώς το λέμε, τα ποσοστά, δεξιά πάμε, να πάρω κάποιους συνδρομητές που θέλω εγώ, έτσι ωραία, πάμε, ας το φρένο, Φινό. άσε λίγο συμπλέχτη, έτσι εκεί, μπράβο, και τώρα πάμε, στρίψ' το, έτσι ωραία, στρίψ' το, σε βοηθάω κι εγώ, πώς οδηγούσε ο Κώστας. Εκείνος δεν έπρεπε να περιμένει το κόκκινο να στρίψει, Εκεί να φύγει. Σιγά, μην περιμένει, αριστερά πάμε, έτσι εκεί, μπράβο. Δεν περιμένει κανένας τίποτα. Να σταματήσω, θέλετε. Πάτα συμπλέχτη, έτσι ωραία. Κοίτα και από εδώ και πάμε. Όχι, πάμε σιγά σιγά, έτσι ωραία. Σιγά σιγά, εκεί φτάνει. Έτσι, ίσχυμε σιγά σιγά. Ωραία. Έτσι ωραία. Έτσι ωραία και πάμε. Έτσι ωραία. Πάτα συμπλέχτη τέρμα και βάλε τη δεύτερη. Έτσι ωραία. Εκεί του Patreon είναι μια κοινότητα που μπορείς να φτιάξει με αποκλειστικό περιεχόμενο. Άσε λίγο γκάζι, μην πατάς πολύ, άσε και το συμπλέχτη. Τα φυζωνά. Έτσι, ναι, και εκεί πέρα υποτίθεται κάποιος μπορεί να σε στηρίξει, ξέρω εγώ, καταβάλλοντας το ελάχιστο, παράδειγμα. Ποσό. Έχει και το YouTube τέτοια, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να βγούμε εδώ στον κύριο Καρπουζά. Ποιος είναι αυτός? Δεν θα πούμε το όνομα. Να μην κάνουμε διαφήμιση. Πάτα συμπλέχτη τέρμα και θα στρέψουμε δεξιά. Να βγούμε στον δρόμο δεξιά. Έτσι, εκεί. Μπράβο. Άσο το φρένο. Μην αφήσει συμπλέχτη. Κοίτα από εκεί, μην έρθει κανένας. Έρχονται. Οπότε εδώ πιο μπροστά θα σταματήσει. Εκεί που βλέπεις λίγο. Πιο μπροστά να βλέπεις, πιο μπροστά στο φρένο. Εκεί που βλέπεις. Πιο μπροστά. Πιο μπροστά. Πιο μπροστά. Εδώ. Έτσι. Πάλι εκεί την πρώτη. Για να βλέπεις μακριά. Έτσι. Εκεί. Μπράβο. Αυτό. Τώρα λίγα, μετά στο λευκό αυτό, πάμε, άστο το φρένο, έτσι, τώρα, τι λες? Όψιμο, τι σημαίνει? Ακριβώς δεν μπορώ να σου το απαντήσω, έτσι ωραία, πάτα συμπλέχτη τέρμα, βάλε τη δεύτερη, έτσι έγραφε εδώ. Έλεγε όψιμο καρπούζι. Ναι, ναι. Από σπόρο. Ναι, όψιμο, το κάνουμε, το γκουγκλάρουμε, έτσι ωραία, εκεί, ωραία. Και ήρεμα θα περάσουμε στην τρίτη. Πάτα συμπλέχτη τέρμα, άσε το γκάζι και μετά κλικ, κλικ, έτσι, εκεί, μπράβο. Άσε το συμπλέχτη και λίγο γκάζι. Τι σημαίνει γινωμένο? Όχι, είναι αυτό που ανθίζει, παράγεται αργότερα από τη συνηθισμένη εποχή του. Ναι, είναι καλύτερο δηλαδή, υποτίθεται. Πιο όριμο. Ναι, πιο όριμο, όψιμο, πιο όριμο αυτό που είπαμε. Τι γίνεται τώρα, τα διαφημίζουν έτσι, γιατί ο παραγωγός θέλει να βγάλει τα πρώτα καρπούζια άρον-άρον
είτε με φάρμακο είτε χωρίς, για να πουλήσει να πάρει λεφτά. Ναι. Εντάξει, ενώ αυτό υποτίθεται οριμάζει, Μόνο του. ναι, μόνο του σιγά σιγά και είναι καλύτερο. Άσε το γκάζι. Μαθαίνουμε σιγά Συμπλέκτη, σιγά γι' αυτό. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι είμαι ξερόλας. Πάτσα συμπλέκτη. Συμπλέκτη, ωραία, και πάμε σιγά σιγά γκαζάκι Γκάζι. πάλι. Ναι. Πάλι θα με γράψει στα σχόλια ο άλλος. Αυτός ο δάσκαλος δεν παίρνει ανάσα. Όλο λέει. Όλοι λέμε. Πατήσουμε λίγο. Πάτα λίγο, έλα. Να το πατήσουμε Εκεί. λίγο, είπε. Ναι, λίγο, εκεί. Να συνηθίσει λίγο αυτή την ταχύτητα, έτσι, ωραία, μπράβο. Και σε λίγο, μόλις αυξήσουμε ή μόλις περάσουμε πιο κάτω τα άλλα τα φανάρια, θα βάλουμε και την τέταρτη. Α, ωραία. Είναι ευθεία κάτω από την τρίτη, ίσια πίσω. Ναι, ίσια πίσω. Ωραία, θα τη δοκιμάσουμε τώρα. Ναι. Πάτα συμπλέχτη, άσε γκάζι και μετά ίσια πίσω. Έτσι, εκεί, μπράβο. Άσε το συμπλέχτη. Ωραία, και λίγο γκάζι. Η ταχύτητα που τρέχουμε δεν είναι σωστή για τέταρτη, αλλά για να τη μάθουμε. Οπότε, άσε το γκάζι, μη βιάζεσαι λίγο, να σου μιλήσω. Αναβοσβήνουν τα πορτοκαλί σημαίνει ότι θα ανάψει κόκκινο εκεί μπροστά. Πάτα συμπλέχτη και βάλε την τρίτη, ευθεία μπροστά, σιγά σιγά. Έτσι. Άσε σιγά σιγά το συμπλέχτη, Ναι. χωρίς γκάζι. Να κόψει και μόνο του φορά και θα βάλουμε τώρα τη δεύτερη. Πάτα συμπλέχτη τέρμα, βγάλε κενό, κοίτα και λίγο μα θες, έτσι, ωραία. Εκεί, άσε λίγο το συμπλέχτη σιγά σιγά και πάμε λίγο γκάζι. Έτσι, ωραία. Εκεί, μπράβο. Προλαβαίνουμε. Πολύ άνετα, 3 φορές θα το περάσουμε. Πάτα συμπλέχτη, βάλε την τρίτη. Εκεί, μπράβο, έτσι. Άσε το λίγο. Ναι. Έτσι, άσε το συμπλέχτη, να μην βάζεις δύναμη. Πάμε, γκαζάκι. Όσο βάζεις δύναμη δεν γίνεται τίποτα. Έτσι, ωραία. Αυτό. Είναι κανένας πίσω μας. Πολύ μακριά. Εντάξει. Ωραία. Αυτό, μπράβο. Εκεί, μπράβο. Έτσι, ωραία. Εκεί. Έτσι, μπράβο. Αυτό. Ωραία, και σε λίγο θα περάσουμε στην τέταρτη. Άρα θα Έτσι. το ξαναβάλουμε. Ναι. Τώρα είμαι στην τρίτη, οπότε θα είναι Ναι, ευθεία τώρα κάτω. πάτα συμπλέχτη, ευθεία κάτω είναι η τέταρτη. Έτσι, εκεί. Άζω συμπλέχτη και λίγο γκάζι. Πρέπει να κοιτάω και τους άλλους. Εμείς μπορεί να πηγαίνουμε σωστά, αλλά οι άλλοι έρχονται πολύ κοντά. Τώρα αυτός εντάξει, καλά πέρασε, αλλά μερικοί δεν περνάνε καλά. Έτσι, ωραία, και πάμε όλο ευθεία. Λίγο γκάζι ακόμα να πλησιάσουμε, λίγο παραπάνω εκεί. Λίγο χεράκια, λίγο πιο έτσι. Και τ' άλλο λίγο έτσι, μπράβο εκεί. Έτσι, εκεί, μπράβο. Εάν τρομάξεις, το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι να αφήσεις το γκάζι, όχι συμπλέκτη. Μόλις βλέπεις κάτι αφήνεις γκάζι. Αν δεν φτάνει αυτό, τότε θα πατήσουμε φρένο ή συμπλέκτη και φρένο. Συνέχισε λίγο γκάζι. Εκεί, μπράβο. Ωραία. Πώς πάει ο δρόμος. Όπως πάει ο άτιμος ο δρόμος εδώ. Να φτάσουμε Αθήνα πιο γρήγορα από Καρδίτσα, που είπε η Ελεονόρα. Κόβει 40 χιλιόμετρα, είναι το νιου μέτρα. Εδώ έχει stop βλέπω.